Το αντισμό σας παρακαλούμε να το διαβάσετε προσεκτικά, δίνοντας ιδιαίτερη έμφαση στη θέση προφύλαξης. In the seat pocket comes a viewfinder that takes a more highly illustrates the gaze position. Please read it carefully. Κοιτάξτε τώρα εύκολη την απογείωση και σας παρακαλούμε να δείτε ότι η ζώνη σας μεταμένει. Η πλάτη του καθίσματός σας ορθοπέσει και τα σκία των παραθύρων ανοιχτά. Πολλές πολιτές και κοινωνικές συνδέσεις θα επιτρέπουν να προχωρήσουν να προσθέσουν την υγεία φύση, τέχνη και την αποβίωση.